Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι τα νέα από το Αχάια. Με τοπικά lockdown απειλούνται περιοχές στις οποίες θα αυξάνεται το οικό φορτίο, σύμφωνα με όσα είπε χθες ο Νίκος Καρδαλιάς. Η Πάτρα, στην οποία το οικό φορτίο έχει μειωθεί κατά 50%, συνεχίζει με σταθερό αριθμό διψήφιων κρουσμάτων. Μπορεί τα μαντάτα του ΕΟΔΗ να δείχνουν αποκλιμάκωση της επιδημιολογικής κατάστασης, όμως η ενημέρωση που έκανε το απόγευμα της Παρασκευής ο Νίκος Καρδαλιάς προσγείωσε απότομα όσους πιστεύουν πως τελειώσαμε με τον κορονοϊό. Και αυτό διότι ο Νίκος Καρδαλιάς όχι μόνο άφησε ανοιχτό το ενδεχόμενο να επιβληθούν τοπικού χαρακτήρα lockdown το επόμενο διάστημα όπου χρειαστεί, αλλά ανακοίνωσε από τώρα και ποια μέτρα θα ισχύουν για τις περιοχές αυτές. Και πρόκειται για μέτρα που θυμίζουν εποχές που πέρασαν και ελπίζαμε ανεπιστρεπτή. Στο πλαίσιο αυτό, από τη Δευτέρα 31 Μαΐου, ενεργοποιούμε σε συνεργασία με την Επιτροπή Επιδημιολόγων του Υπουργείου Υγείας ένα νέο εργαλείο επιδημιολογικής επιτήρησης, διαφάνειας και ενδυνάμωσης των πολιτών, της τοπικής αυτοδιοίκησης αλλά και των ξένων αρχών για την πορεία της πανδημίας τόσο σε επίπεδο επικρατείας όσο και σε επίπεδο περιφερειακής ενότητας. Συγκεκριμένα στην ιστοσελίδα covid19.gov.gr αλλά και στις ιστοσελίδες της Πολιτικής Προστασίας και του ΕΟΔΗ θα μπορεί κάθε πολίτης της χώρας να παρακολουθεί 4 κρίσιμους δείκτες. Πρώτον, το δείκτη θετικότητας, δηλαδή τα θετικά κρούσματα ως προς τα τεστ που διενεργούνται σε κάθε περιοχή. Δεύτερον, τον αριθμό των κρουσμάτων ανά 100.000 σε 7ήμερη κυλιόμενη βάση. Τρίτον, την ανωδική, καθοδική, σταθερή τάση των κρουσμάτων σε σύγκριση με την προηγούμενη εβδομάδα. Και τέλος, το επίπεδο εμβολιασμού του πληθυσμού στην κάθε περιοχή της χώρας με τουλάχιστον μία δόση. Οι παραπάνω δείκτες θα αποτυπώνουν μια καθαρή εικόνα για την πορεία της πανδημίας, αλλά και τα αναγκαία μέτρα που πρέπει να λαμβάνονται σε περίπτωση που παρατηρείται κάποια τοπική έξαρση που αξιολογείται ως επικίνδυνη από την ομάδα των επιδημιολόγων και των ιχνηλατών της Πολιτικής Προστασίας και του ΕΟΔΗ. Η Επιτροπή των Επιδημιολόγων συνεδριάζει σε εβδομαδιαία βάση κάθε Τετάρτη για τη διαμόρφωση του επιδημιολογικού χάρτη της χώρας, πάντα σε συνεργασία με τον ΕΟΔΗ και τη Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας. Οι βασικές παράμετροι βάσει των οποίων λαμβάνονται οι τελικές αποφάσεις δίνονται ως εξής: ο 7ήμερος κινητός μέσος όρος κρουσμάτων ανά 100.000 κατοίκους, ο 14ήμερος αριθμός κρουσμάτων ανά 100.000 κατοίκους, ο δείκτης θετικότητας ελέγχων, η εβδομαδιαία ποσοστιαία μεταβολή των κρουσμάτων, ο αριθμός των ενεργών κρουσμάτων, η ηλικιακή κατανομή των κρουσμάτων, ο εβδομαδιαίος αριθμός νέων νοσηλειών ανά 100.000 κατοίκους, ο εβδομαδιαίος αριθμός θανάτων ανά 100.000 κατοίκους, το ποσοστό εμβολιαστικής κάλυψης, ο ενεργός αριθμός αναπαραγωγής των κρουσμάτων, το λεγόμενο RTAF, πληρότητα του συστήματος υγείας στην ευρύτερη περιοχή, η ανάλυση χνηλάτησης των επαφών και η στεγανοποίησή τους και τέλος η ανάλυση του ρυθμού και του αριθμού των μεταλλάξεων στην κάθε περιοχή. Η τελική διαμόρφωση του επιδημιολογικού χάρτη προκύπτει έπειτα από συνδυαστική αξιολόγηση όλων των ανωτέρων δικτών και πραγματοποιείται σε επίπεδο περιφερειακής ενότητας και Δήμου ανά την επικράτεια. Τα μέτρα που θα λαμβάνονται σε περίπτωση που παρατηρείται σημαντική αύξηση κρουσμάτων είναι τα ακόλουθα. Απαγόρευση κυκλοφορίας από τα μεσάνυχτα μέχρι και τις 6 το πρωί. Η λειτουργία όλων των καταστημάτων υγειονομικού ενδιαφέροντος θα περιορίζεται αποκλειστικά σε ανοιχτό υπαίθριο χώρο, με φιλοξενία μόνο καθήμενων πελατών και απαγόρευση μουσικής καθ' όλο το 24ωρο. Και υπό τους κάτω υγειονομικούς όρους, απολύμανση καταλόγων κατά την εναλλαγή των πελατών στα τραπέζια, τοποθέτηση απολυμαντικού προϊόντος ανά τραπέζι, υποχρεωτική χρήση μάσκας από το προσωπικό και τους πελάτες κατά το χρόνο αναμονής. Αναστολή κάθε είδους εκδήλωσης όπως live party, εμποροπανήγυρες, λιτανίες, λαϊκές αγορές, συναυλίες. Απαγόρευση κάθε είδους συνάθρησης πολιτών άνω των 9 ατόμων για οποιονδήποτε λόγο, τόσο σε δημόσιο όσο και σε ιδιωτικό χώρο. Στους χώρους εστίασης θα επιτρέπεται μέγιστος αριθμός ατόμων σε κάθε τραπέζι ως 4 άτομα, εκτός αν πρόκειται για οικογένεια, το οποίο θα επιτρέπεται έως 6 άτομα. Αναστολή των οικοδομικών εργασιών. Αναστολή θρησκευτικών τελετών με εξαίρεση τις κηδείες με την παρουσία ως 9 ατόμων και τέλεση λειτουργιών μόνο από τους λειτουργούς. Πιστεύουμε ότι με όπλο μας στον εμβολιασμό, τα πολλά τεστ και τη διαφάνεια γύρω από τα στοιχεία θα μπορέσουμε να διαχειριστούμε με ακόμη μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα και τιμότητα το φετινό καλοκαίρι, ώστε να υποδεχτούμε τους τουρίστες μας με ασφάλεια αλλά και με υπευθυνότητα. Έτσι ώστε τόσο οι κάτοικοι όσο και οι επισκέπτες της χώρας να αισθάνονται αλλά και κυρίως να είναι ασφαλείς. Στη συνέχεια, θα ήθελα να σας ενημερώσω για κάποιες από τις αποφάσεις που έλαβε κατά τη σημερινή της συνεδρίαση η Επιτροπή των Επιδημιολόγων μας. Αποφασίστηκε η χρήση των γηπέδων 5x5 και γηπέδων μπάσκετ σε υπαίθριους χώρους από τις 31 Πέμπτου, τη Δευτέρα, από ερασιτέχνες αθλούμενους και μόνο, με τις προϋποθέσεις που ισχύουν για τους επαγγελματίες αθλητές και ειδικότερα με εβδομαδιαίο self-test, τήρηση περιορισμών χωρητικότητας, καταλόγους ερχομένων και όλων των υγειονομικών μέτρων.
Δεύτερον, αποφασίστηκε αθλητικές διοργανώσεις εκτός σταδίων, εκτός οργανωμένων αθλητικών εγκαταστάσεων δηλαδή, με προϋποθέσεις. Μέχρι 300 άτομα με μπλοκ ανά 50 άτομα, με rapid test PCR, ηλεκτρονικές εγγραφές, χωρίς απονομές, χωρίς θεατές, με χρήση μάσκας πριν την εκκίνηση και μετά τον τερματισμό από την 1η Έκτου του 2021. Επίσης, όπως γνωρίζετε, αποφασίστηκε η επαναλειτουργία των γυμναστηρίων με το εγκεκριμένο υγειονομικό πρωτόκολλο από 31 Πέμπτου. Θα ανακοινωθούν βέβαια κάποιες αλλαγές στις επόμενες ώρες στο πρωτόκολλο σε σχέση με συγκεκριμένους τύπους ασκήσεων κατά τις οποίες δεν είναι δυνατή η χρήση μάσκας. Περαιτέρω, τα μέλη της Επιτροπής μετά από διαλογική συζήτηση εισηγήθηκαν και αποφασίστηκε οι εκλογές καθώς και εκλογοαπολογιστικές συνελεύσεις αιρετών εκπροσώπων να διενεργούνται διαζώσεις σύμφωνα με το πρωτόκολλο των συνεδρίων, εφόσον τα εγγεγραμμένα μέλη δεν υπερβαίνουν τα 150. Στις περιπτώσεις που τα μέλη είναι 150 και άνω, τόσο οι εκλογές όσο και οι εκλογοαπολογιστικές συνελεύσεις θα γίνονται με ψηφιακά μέσα. Στην κυριολεξία τα πήρε στο κρανίο χθες ο κύριος Καρδαλιάς, αναφερόμενος στο θέμα της εστίασης. Το ξέκοψε για το ζήτημα της μουσικής στα καταστήματα. Συγγνώμη, όταν λέτε ετοιμάζουν αντάρτικο, τι εννοείτε? Έχουν πει εστιατόρες ότι καλούν μέλη τους να ανοίξουν τη μουσική στα μαγαζιά τους. Ο καθένας αναλάβει την ευθύνη αυτού. Και να πω και κάτι, θα μου επιτρέψετε κάτι να το πω, παρεμβαίνω, αλλά ακούω συνέχεια αυτή τη συζήτηση που γίνεται και μάλιστα τη θεωρώ πολύ επιπόλαιη την ειρωνική άποψη ότι έλα βρε, η μουσική κολλάει. Η μουσική δεν κολλάει. Προφανώς δεν κολλάει. Η μουσική αυξάνει το ρίσκο της μετάδοσης του ιού. Και αυτό έχει αποδειχθεί παγκοσμίως από μεγάλα ερευνητικά και πανεπιστημιακά ιδρύματα και από όλους τους λοιμοξιολόγους. Δεν είναι συμπτωματικό ότι ομόφωνα η Επιτροπή των Επιδημιολόγων εκφράζει τους ενδιασμούς σε σχέση με τη χρήση της μουσικής. Μουσική σημαίνει ότι όταν υπάρχει, πρώτον είμαι αναγκασμένος, αν τραγουδήσω εύλογα, να έχω μεγαλύτερα σταγονίδια και να επηρεάσω και τους διπλανούς μου. Εάν δεν ακούω καλά, να φωνάζω δυνατότερα. Άρα να εκφέρω περισσότερα σταγονίδια. Η μουσική είναι συνδυασμένη εντωμεταξύ, γιατί το ξέρουμε όλοι, με το χορό. Χορό σημαίνει μη τήρηση μέτρων, αποστάσεων. Επίσης η μουσική εκ των πραγμάτων είναι συνδυασμένη με το αλκοόλ. Το αλκοόλ δημιουργεί κάποιες καταστάσεις οι οποίες είναι πολύ χαλαρές σε σχέση με την τήρηση των μέτρων. Αυτή η λογική του παραλόγου πρέπει να σταματήσει. Βρισκόμαστε σε ένα εξαιρετικό σημείο. Αντιλαμβανόμαστε την ανάγκη όλοι να χαλαρώσουμε, να βρεθούμε με τους οικείους μας, με τους φίλους μας, να ακούσουμε μουσική, να χορέψουμε βήμα-βήμα. Δεν μπορεί να περνάει σε μια ευνομούμενη πολιτεία την ίδια ώρα που η συντριπτική πλειοψηφία του ελληνικού λαού έχει κάνει τεράστιες θυσίες. Έχουμε θρηνήσει τόσα θύματα να συζητάμε λογικές αντάρτικου. Υπάρχουν νόμοι και οι νόμοι θα πρέπει να εφαρμοστούν. Σιγά σιγά θα επανέλθει η κανονικότητα. Πολύ πιο σύντομα από ό,τι κάποιοι εννοούν. Αν θεωρούν κάποιοι ότι μέσα από τη λογική του αντάρτικου θα πρέπει να τινάξουν στον αέρα όλη τη στρατηγική μας, αντιλαμβάνεστε ότι αυτό δεν μπορεί να γίνει ανεκτό. Και δεν μπορεί να γίνει ανεκτό διότι δεν αποκλείει κανένας το ζήτημα της μουσικής να επανέλθει, αλλά θα επανέλθει με βάση την εικόνα την επιδημιολογική της χώρας. Ό,τι υπάρχει σε υψηλό ρίσκο θα παραμένει σε στασιμότητα μέχρι επιτέλους οι διασωληνωμένοι να πέσουν, οι άνθρωποι που φεύγουν από κοντά μας να πέσουν και τα κρούσματα να μειωθούν. Είμαστε σε μια πολύ καλή κατάσταση. Είμαστε σε μια κρίσιμη καμπή. Λογικές, αντάρτικους εισαγωγικά ή οτιδήποτε, όσο και αν κρύβουν μεγάλη μικρή αγωνία για κάποια πράγματα και για κάποιες επαγγελματικές ομάδες, το οποίο είναι αντιληπτό, θα πρέπει να καταλάβουν όλοι ότι ειδικά στο θέμα της μουσικής είναι εξαιρετικά επικίνδυνο. Και δεν το λέει η πολιτική ηγεσία, δεν το λέει ο Υφυπουργός Πολιτικής Προστασίας, το λένε παγκόσμια όλοι οι επιδημιολόγοι και όλες οι έρευνες που έχουν γίνει σχετικά με αυτό το θέμα. Συγχωρήστε μου την παρέμβαση, αλλά είμαι κι εγώ δέκτης πολλαπλών σχολείων και επιθέσεων, αν μου επιτρέπετε, για το ζήτημα της μουσικής. Και δεν αντιλαμβάνομαι ειρωνικά σχόλια και από ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με τον κοινό βίο, τους τι λένε, μωρέ, κολλάει η μουσική. Προφανώς δεν κολλάει η μουσική. Η μουσική βοηθάει στη διασπορά όμως και μεγαλώνει το ρίσκο της διασποράς του ιού. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Σε κρίσιμη κατάσταση νοσηλεύεται η 34χρονη από τον πύργο στο Τζάνιο νοσοκομείο μετά από το εμβόλιο με AstraZeneca. Βελτιωμένη η κατάσταση του 37χρονου από την Κεφαλονιά.
Σε έκτακτο χειρουργείο υποβλήθηκε από τους γιατρούς στο Τζάνιο η 34χρονη από τον Πύργο με την κατάστασή της να κρίνεται ιδιαίτερα σοβαρή μετά τον εμβολιασμό της. Ήταν μεγάλο το ρίσκο, ευτυχώς πήγαν όλα καλά και ας ελπίσουμε ότι θα μπορέσει να τα καταφέρει. Πρέπει να ξέρετε ότι είναι πολύ δύσκολα, λέει ο Αθανάσιος Πρεκατές, διευθυντής ΜΕΘ Τζανίου Νοσοκομείου. Η 34χρονη βρίσκεται σε κόμμα στη μονάδα εντατικής θεραπείας μετά το αιμορραγικό εγκεφαλικό που υπέστη 15 ημέρες μετά τον εμβολιασμό της με AstraZeneca. Είναι σε πολύ βαριά κατάσταση. Είναι σε κόμμα, είναι σε μηχανική υποστήριξη. Χθες το βράδυ χειρουργήθηκε στον εγκέφαλο. Τώρα είναι ελαφρώς καλύτερα, αλλά σίγουρα η κατάσταση είναι κρίσιμη. Η κίτρινη κάρτα της έχει αποσταλεί στον ΕΟΦ για να διαπιστωθεί αν τελικά συσχετίζεται με τον εμβολιασμό της. Όπως εξηγούν οι γιατροί του νοσοκομείου Πύργου, η επιδείνωσή της ήταν τόσο ραγδαία που παρότι μπήκε περπατώντας, λίγα λεπτά αργότερα έπαθε επιληπτική κρίση. Μετά από λίγο που κάθισε στο κρεβάτι, έπαθε επιληπτικούς σπασμούς. Στη συνέχεια διασωληνώθηκε. Όπως ανέφερε στην εκπομπή ο Αθανάσιος Πρεκατές, διευθυντής ΜΕΘ Τζανίου Νοσοκομείου, η 34χρονη έκανε ένα πολύ δύσκολο και βαρύ χειρουργείο. Ήταν ένα χειρουργείο απελπισίας, γιατί η κατάστασή της χειροτέρεψε μέσα σε λιγότερο από 24 ώρες. Βγήκε ένα τμήμα του εγκεφάλου για να μπορέσει να αποσυμφορηθεί ο εγκέφαλος, γιατί είχε μεγάλη αιμορραγία. Αυτό που έχει σημασία για τη γυναίκα είναι να ζει και να μην χειροτερεύει. Χρειάζεται ακόμα χρόνος. Ο γιατρός εξήγησε ότι δεν μπορεί ακόμα να γνωρίζει αν για την κατάσταση της υγείας της 34χρονης οφείλεται το εμβόλιο. Σε καλύτερη κατάσταση νοσηλεύεται ο 37χρονος από την Κεφαλονιά, ο οποίος εισήχθη χθες στο νοσοκομείο του Ρίου με θρομβοπενία 10 ημέρες μετά τον εμβολιασμό του με Johnson & Johnson. Χρειαζόταν μια περαιτέρω εξέταση μαγνητική για να διαπιστωθεί αν υπάρχουν θρομβώσεις. Η μαγνητική έδειξε ότι δεν υπάρχουν θρομβώσεις και γι' αυτό καθησυχάσαμε. Τώρα πολεμάμε με θεραπευτική αγωγή τη θρομβοπενία, σημειώνει ο πατέρας του. Ο πατέρας του 37χρονου, μιλώντας αποκλειστικά στο Live News, δηλώνει πεπισμένος πως ευθύνεται το εμβόλιο, ενώ τονίζει πως θα πρέπει να γίνεται καλύτερη ενημέρωση πριν από τον εμβολιασμό. Είμαι κι εγώ υπέρ των εμβολιασμών. Μεγάλο πρόβλημα είναι όμως ότι πηγαίνει ο κόσμος και εμβολιάζεται χωρίς να έχει μια γνωμάτευση είτε του οικογενειακού γιατρού είτε των γιατρών που τον εμβολιάζουν. Νομίζω ότι και η κληρονομικότητα παίζει κάποιο ρόλο, το οποίο και εμείς παραβλέψαμε. Από την πλευρά της μητέρας του υπήρχαν και κάποιες θρομβώσεις. Συνεχίζονται οι διαμαρτυρίες στο Ριγανόκαμπο της Πάτρας για την παραβατικότητα των Ρωμά. Οι κάτοικοι ετοιμάζουν νέες κινητοποιήσεις. Επεισόδιο στην Εγλικάδα με πρωταγωνιστές τους επιβάτες ενός παλαιού φτιαγμένου αυτοκινήτου και κατοίκων της περιοχής. Ο οδηγός του όχι μόνο είχε τα ηχεία στη διαπασόν, αλλά έκανε και μαγκές στο δρόμο με αποτέλεσμα να σηκωθεί στο πόδι όλη η γειτονιά. Ένας δε τόλμησε και πήγε κοντά τους και τους φώναζε σε έντονο ύφος να φύγουν από εκεί. Τέτοια περιστατικά είναι καθημερινά στην Εγλικάδα. Ο κίνδυνος ακόμη και για μικρά παιδιά που περπατούν αμέριμνα είναι μεγάλος, όπως φυσικά και για τα διερχόμενα δίκυκλα και αυτοκίνητα. Έχουν γίνει καθημερινό φαινόμενο και κάθε φορά που θα γίνει κάποιο περιστατικό έχουν το καταφύγιό του, τον καταπλησμό. Ναι. Τον οποίο για να μπορέσει να μπει η αστυνομία μέσα, η οποία κάνει ό,τι μπορεί, δεν μπορεί να μπει ένα περιπολικό, πρέπει να μπει οργανωμένα. Φαντάζομαι το γνωρίζει και εσύ αυτό. Όποιοι ΜΑΤ. Ακριβώς. Ναι. Υπήρχε το περιστατικό με τον οδηγό ταξί πριν 2 εβδομάδες, αν το θυμάσαι. Το βγάλαμε στον αέρα. Οι κλοπές είναι καθημερινό φαινόμενο και δεν καταγγέλλονται όλα, για να ξέρεις. Οι κάτοικοι το ξέρουμε εκεί. Κάνουμε μια προσπάθεια τώρα, υπάρχει μια σελίδα στο... Κάτι 40-50 ευρώ δεν το καταγγέλει καν, έτσι. Έτσι ακριβώς. Αλλά τα σπίτια τα ανοίγουν συνέχεια. Έχουμε πάρει όσοι μπορούμε βέβαια, γιατί είναι και πολυτέλεια να έχουμε σκυλιά, έχουμε περιφράξει, έχουμε πάρει τα μέτρα μας, παρόλα αυτά βρίσκουν τρόπους. Ναι. Δηλαδή γίνονται ζημιές. Είχατε κάνει και στο παρελθόν κάποιες κινητοποιήσεις, είχατε κάνει μαζόξεις, τελικά τι έγινε, υπάρχει κάποια λύση, βρέθηκε κάποια λύση? Μας υποσχέθηκαν κάποια πράγματα, δυστυχώς ο Δήμος δεν ανταποκρίθηκε. Τώρα κάναμε πάλι μια συγκέντρωση οι κάτοικοι σε συνεργασία με τους συλλόγους Περιβόλας, Ριγανοκάμπου, Εγλικάδας και θα προχωρήσουμε σε συλλογή υπογραφών και μέσω δικηγόρων θα το κάνουμε
θα προχωρήσουμε σε καταγγελίες μηνύσεις. Μήπως γίνει κάτι έτσι. Ναι. Σε συνεργασία και με τους πολιτικούς τοπικούς φορείς, κάνουμε πάλι μια προσπάθεια τώρα. Γιατί εκεί ξέρω ότι ετοιμάζεται, αν γίνει τελικά, το Ανατολικό Πάρκο. Άρα λοιπόν η περιοχή θα αναβαθμιστεί ούτως ή άλλως. Θα σου πω, Κωνσταντίνε, αρκεί βέβαια να υπάρχει και μια συμφωνία, πώς να το πω, δεν ξέρω, με τους ανθρώπους αυτούς να πάνε σε κάποια σπίτια. Δεν ξέρω τι γίνεται πραγματικά. Υπάρχει μια δικαστική απόφαση, που είναι πάρα πολλά χρόνια, για να μένουν 8 οικογένειες προσωρινά μέχρι να βρεθεί λύση, να μείνουν κάπου. Αυτό ζητάμε από το Δήμο, να τους βρει χώρο να μείνουν. Γιατί το νόμισμα έχει δύο όψεις. Το ένα είναι αυτό που είπες, οι κλοπές, καθημερινές εγκληματικές ενέργειες. Η άλλη όψη του νομίσματος είναι οι συνθήκες υγιεινής. Δηλαδή οι άνθρωποι ζουν σε μια υγειονομική βόμβα. Ήταν πρώην σκουπιδότοπος εκεί, το ξέρεις. Είδαμε τι έγινε με τον κορονοϊό πρόσφατα και τι έγινε εκεί. Να σου πω περιστατικά με τον κορονοϊό, θα σου πω ένα απλό για να καταλάβεις. Υπήρχε περιπολικό στο πάνω και στο κάτω μέρος. Έβγαιναν ανήλικοι Ρωμά, πήγαιναν μπροστά στο περιπολικό, έφτιαναν τους αστυνομικούς μπροστά στους πολίτες. Δηλαδή έτυχε να πέραν δικοί μας άνθρωποι από εκεί. Ναι. Και οι αστυνομικοί λέγανε δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, δεν μπορούμε να τους ακουμπήσουμε. Τώρα σου τι να κάνει, άμα φτύνει ο άλλος και η κορονοϊό. Δυστυχώς. Ναι, κατάλαβα. Δηλαδή ουσιαστικά και η αστυνομία σηκώνει τα χέρια ψηλά σε ορισμένες συνθήκες, έτσι. Σου λέω η αστυνομία δεν μπορεί να κάνει πολλά πράγματα. Εμείς, επειδή σχεδόν καθημερινά την καλούμε, κάνει ό,τι μπορεί. Δεν μπορεί να μπει ένα περιπολικό μέσα. Ναι. Και να μπουν, δηλαδή, να έρθει να γίνει μια οργανωμένη προσπάθεια από την αστυνομία, θα ησυχάσουμε για 15 μέρες, μετά πάλι τα ίδια. Και 8 δηλαδή, οικογένειες που σου είπα έχουν γίνει 28. Η μέρα ξεκινά σε μια οικογένεια εκεί στο Ριγανόκαμπο με το εξής: πού θα κλέψει σήμερα, στέλνουν τα παιδιά τους έξω, κλέβουν ό,τι βρουν, επιστρέφουν, τα παραδίδουν στην οικογένεια και η ζωή συνεχίζεται. Έτσι ακριβώς, δυστυχώς. Κατάλαβα. Γνωρίζουμε ότι υπάρχει πρόγραμμα για αποκατάσταση από το ΕΣΠΑ, τώρα τα ψάχνουμε κι εμείς. Ναι. Περιμένω από το Δήμο την Περιφέρεια υπάρχουν να προγράμματα κάνει τέτοια, αλλά ποιος τα κάνει, ας πούμε, ποιος τα υλοποιεί, καταρχάς πείθονται αυτοί να φύγουν από εκεί. Δηλαδή, εάν τους πεις ότι έχω πρόγραμμα, θα πάρεις και το επίδομά σου, ξέρω εγώ, θα πας σε ένα σπίτι να μείνεις, πείθονται. Αυτό δεν το ξέρω. Αλλά νομίζω ότι αν υπάρξουν, αν τους βρούμε σπίτια να μείνουν στις 8 οικογένειες, γιατί σου λέω αυτή τη στιγμή είναι πάνω από, όχι 8, 28 είναι, έχουν έρθει ξενόφερτοι από άλλες περιοχές, από Κόρινθο, από γύρω περιοχές, οι οποίοι έτσι κι αλλιώς πρέπει να φύγουν. Υποθέτω ότι αν βρεθούν σπίτια θα πάνε. Αλλά ο Δήμος έχει πει ότι δεν έχει τώρα. Ξεσηκώθηκαν ο Ιατρικός και ο Δικηγορικός Σύλλογος Αμαλιάδας με αφορμή τις πανεπιστημιακές σχολές. Ζητούν από την Περιφέρεια να διακόψει τη χρηματοδότηση στο Πανεπιστήμιο Πατρών. Όπως αναφέρεται στην ανακοίνωση, παρακολουθούμε με αγωνία τις εξελίξεις και διαπιστώνουμε τη συνεχή υποβάθμιση του νομού Ηλίας αλλά και της περιοχής στην οποία εκτείνονται τα διοικητικά όρια των συλλόγων μας. Στα φλέγοντα ζητήματα που αφορούν αφενός την ολοκλήρωση του δρόμου Πάτρα-Πύργος και αφετέρου την αναβάθμιση και διάσωση των νοσοκομείων της Ηλίας, τώρα ήρθε και η κατάργηση των πανεπιστημιακών τμήματων στην Ηλία που συντείνει πλέον στην πλήρη υποβάθμιση της περιοχής μας. Είναι γνωστό ότι η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας πρόκειται να χρηματοδοτήσει με το ποσό των 20 εκατομμυρίων ευρώ το Πανεπιστήμιο Πατρών. Πρόκειται για μια τεράστια χρηματοδότηση προς το Πανεπιστήμιο Πατρών, το οποίο βάζει τα φόπλακα στις πανεπιστημιακές σχολές του νομού Ηλίας και αποσκοπεί στην κατάργηση των τμήματων Γεωπονίας και Μουσιολογίας σε Αμαλιάδα και Πύργο αντίστοιχα. Οι διοικήσεις των δύο επιστημονικών φορέων διαμηνύουν ότι σε περίπτωση που οι περιφερειακοί σύμβουλοι της Ηλίας ψηφίσουν θετικά για τη χρηματοδότηση του Πανεπιστημίου Πατρών, θα νομιμοποιούν στην πράξη την εχθρική του στάση απέναντι στο λαό του νομού Ηλίας. Ως επιστημονικοί σύλλογοι, έχοντας εκ του ρόλου μας θεσμική υποχρέωση να προστατέψουμε και να διαφυλάξουμε τα κεκτημένα μας, παρακολουθούμε συστηματικά και ανελιπώς τις εξελίξεις και δηλώνουμε πως δεν θα παραμείνουμε αδρανείς και αμέτωχοι. Στην παρούσα φάση και με την επιστολή αυτή, καλούμε όλους τους περιφερειακούς συμβούλους της Ηλίας να καταψηφίσουν οποιαδήποτε χρηματοδότηση αφορά το Πανεπιστήμιο Πατρών με χρήματα που προέρχονται από τους πόρους της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδος. Με την παρούσα τους θέτουμε πρώτον ευθυνών τους, διότι σε περίπτωση που ψηφίσουν θετικά στη χρηματοδότηση του Πανεπιστημίου Πατρών, νομιμοποιούν στην πράξη την εχθρική του στάση απέναντι στο λαό του νομού Ηλίας, οι οποίοι και τους έχουν εκλέξει. Σε λίγες ημέρες παραδίδεται στον Δήμο της Πάτρας η μελέτη για το κυκλοφοριακό. Περιλαμβάνει και νέες αντιδρομήσεις. Σε αναμονή για το πόρισμα της κυκλοφοριακής μελέτης που έχει αναθέσει ο Δήμος σε ιδιωτικό γραφείο βρίσκονται στη Μεζόνος. Σύμφωνα με πληροφορίες, η μελέτη θα είναι έτοιμη μέσα στο επόμενο 15ήμερο, ύστερα από μεγάλη καθυστέρηση που προέκυψε εξαιτίας της πανδημίας. Το πόρισμα της μελέτης, όπως αναφέρουν κύκλοι της Μεζόνος, δεν θα μπορούσε να εξαχθεί σε περιόδους lockdown και πανδημίας, αφού οι παρατηρήσεις του θα πρέπει να στηρίζονται
γίνονται σε κανονικές συνθήκες. Η μελέτη θα έχει να κάνει με παρατηρήσεις και συμπεράσματα που θα πρέπει να πάρθουν υπόψη στις αποφάσεις για το νέο κυκλοφοριακό χάρτη της Πάτρας και κυρίως για την αντιδρόμηση της Κανακάρη και της Κορίνθου, αλλά και το δρόμο διπλής κατεύθυνσης της Αγίας Σοφίας. Μέσα από αυτή θα πρέπει να πάρθουν οριστικές αποφάσεις για τον τρόπο διέλευσης των αστικών λεωφορείων, για τις θέσεις στάθμευσης που θα υπάρξουν, αλλά και τις όποιες δυσκολίες εμφανιστούν στο κυκλοφοριακό ύστερα από την πεζοδρόμηση της Μεζόνος. Μεγάλη αύξηση στην τιμή των καυσίμων στη Δυτική Ελλάδα. Η χώρα μας είναι η τρίτη πιο ακριβή στην Ευρώπη στην τιμή της αμόλυβδης. Οι περιορισμοί στις μετακινήσεις, η μετατόπιση του ενδιαφέροντος στην πρωτόγνωρη καθημερινότητα της πανδημίας, η αβεβαιότητα για το τέλος της κρίσης συνέβαλαν έτσι ώστε η άνοδος της τιμής των καυσίμων να περάσει σε δεύτερη μοίρα. Πλέον με τις εξορμήσεις να έχουν ξεκινήσει και τις θερινές διακοπές να πλησιάζουν, το κόστος των μετακινήσεων ανεβαίνει στη λίστα του ενδιαφέροντος των οικοκυριών και όχι αδίκως. Η κούρσα του μαύρου χρυσού από τον περασμένο Νοέμβριο πλέον κινείται σταθερά στα επίπεδα των $70. Έχει ήδη προκαλέσει αλλεπάλληλες αναθεωρήσεις από τους ευρωπαϊκούς οργανισμούς ως προς τις επιπτώσεις στα μακροοικονομικά μεγέθη, ωστόσο αυτό που καίει τους καταναλωτές είναι κυρίως η επίπτωση στην τσέπη τους. Στα καθημάς, η μέση τιμή της αμόλυβδης διαμορφώνεται πλέον στα €1,61 και είναι η τρίτη υψηλότερη στην Ευρωζώνη. Η σύγκριση με την αντίστοιχη περσινή περίοδο αποκαλύπτει το άνοιγμα της τιμής μέσα σε αυτό το 12μηνο. Στις 21 Μαΐου του 2020, η μέση τιμή της αμόλυβδης ήταν στα €1,33, δηλαδή 28,4 λεπτά ή 21,3% χαμηλότερη από φέτος, με ό,τι συνεπάγεται αυτό για το κόστος των μετακινήσεων. Για ένα γιοταχή με κατανάλωση 7 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα, το κόστος μιας διαδρομής 1.000 χιλιόμετρων ανεβαίνει στα περίπου €113, όταν πέρσι για την ίδια διαδρομή αρκούσαν γύρω στα €93. Αν αναλογιστεί κανείς ότι η μέση τιμή στις Κυκλάδες αυτή τη στιγμή είναι πολύ υψηλότερη και φτάνει στα €1,83 το λίτρο, όπως επίσης στα Δωδεκάνησα με €1,74 το λίτρο, αντιλαμβάνεται κανείς εύκολα την αύξηση του κόστους. Έντονες οι διαμαρτυρίες των ιδιοκτητών catering για την απόφαση των λοιμοξιολόγων να μην επιτρέψουν τη μουσική στο Γαμήλιο Γλέντι. Συναντήθηκαν και με τον Υπουργό Ανάπτυξης Άδωνη Γεωργιάδη. Είχαμε μια συνάντηση θεσμική ως Εστίαση Πάτρας και ως Εστίαση Γκρις για το θέμα των κοινωνικών εκδηλώσεων, της μαζικής εστίασης, των γάμων και των βαπτίσεων. Διότι στο δικό μας κλάδο αντιμετωπίζουμε μια δεύτερη θερή χρονιά. Θα έχουμε 80% πτώση πραγματική στη δουλειά μας. Και μπροστά μας βλέπουμε ότι οι περιορισμοί θα είναι χωρίς να έχει αποσαφινιστεί για πόσο καιρό και ποιοι θα είναι αυτοί. Μάλιστα. Δηλαδή δεν ξέρουμε ακόμα πότε θα γίνουν όλα αυτά. Δεν έχει δώσει ημερομηνία ο Υπουργός, εννοείται. Ακριβώς, και ο Υπουργός, από ό,τι μας ενημέρωσε, κρέμεται από τα χείλη των λοιμοξιολόγων, οι οποίοι φαίνεται να έχουν αυτοί το πάνω χέρι αποφάσεις. Παρ' όλα αυτά, επειδή τα επιδημιολογικά στοιχεία αλλάζουν συνεχώς, δεν μπορούν να δεσμεύσουν κάτι μας είπαν. Αυτό που μας είπαν είναι ότι αναγκαστικά το κομμάτι το δικό μας θα πάει μαζί με την υπόλοιπη εστίαση. Δηλαδή θα ισχύει για μας ό,τι ισχύει για την υπόλοιπη εστίαση. Ισχύει 6 άτομα ανά τραπέζι και ένα 80 απόσταση, το ίδιο. Ισχύει ωράριο 12 και 12 και μισή, το ίδιο. Ισχύει το μη όρθιοι, άρα το ίδιο, άρα όχι χορός. Και καταλαβαίνετε ότι μόνο ευχάριστα δεν είναι για τον κλάδο μας. Παρ' όλα αυτά είναι αποφάσεις οι οποίες δεν μπορούν να ληφθούν τώρα και να αποφασιστούν τώρα για το τι θα γίνει τον Ιούνιο και τον Ιούλιο. Ούτε μουσική μπορεί να βάλετε, έτσι. Ούτε μουσική. Όχι, πηγαίνουμε ακριβώς με το πρωτόκολλο της εστίασης. Δηλαδή για ένα εστιατόριο. Ναι, καταλαβαίνω τι λέτε. Και επειδή όμως έχετε και μαγαζιά εστίασης, πιστεύετε ότι τελικά για τη μουσική υπάρχει μια πανελλαδική κινητοποίηση Παρασκευή και Σάββατο, θα μπορέσετε να κάνετε κάτι τουλάχιστον? Δεν ξέρω. Κύριε Φλαμή, η θέση είναι και πρέπει να είναι ότι πρέπει να ακούμε ο καθένας τον ειδικό στο χώρο του. Έτσι και εμείς πρέπει να πειθαρχούμε κάποια μέτρα, τα οποία όμως κάποια στιγμή μπορεί να είναι υπερβολικά και να επιφέρουν οικονομικά ζημιά μεγαλύτερη από το όφελος που πιθανόν να έχουν. Το θέμα της μουσικής είναι ένα θέμα το οποίο έχει τραβήξει πολύ και έχει πραγματικά καταστρέψει την εστίαση, όσο και να ακούγεται περίεργο. Σκεφτείτε το ραδιόφωνο χωρίς διαφημίσεις. Ναι. Σκεφτείτε αυτό. Σκεφτείτε τα εμπορικά μαγαζιά να δουλέψουν χωρίς προσφορές. Η εστίαση, αναπόσπαστο κομμάτι της και μεγάλο κομμάτι της είναι η μουσική. Και ενώ για λίγο καιρό
μπορούμε να καταλάβουμε γιατί έπρεπε να γίνει, αρχίζει το πράγμα και γίνεται λίγο κακόγουστο αστείο, για να σας είμαι ειλικρινής. Ναι. Και επίσης υπάρχει και το εξής θέμα, ότι δεν είναι ότι δεν γίνονται πάρτι, ότι δεν υπάρχει μουσική. Το βλέπουμε καθημερινά αυτό. Δηλαδή, αν εξετάσουμε καθαρά το θέμα για λόγους υγείας, νομίζω ότι είναι πιο ασφαλής η μουσική στα καταστήματα παρά η υπαίθρια μουσική και ο χαμός που γίνεται έξω. Κύριε Χλαμή, το πράγμα έχει δύο πλευρές. Η μία πλευρά είναι η πραγματικά επαγγελματική που έχει να κάνει με τον κλάδο μας και πρέπει να πούμε τι πιστεύουμε εμείς για τη μουσική, για τα άτομα, για τους εσωτερικούς χώρους κτλ. Και η άλλη είναι μια κριτική που έχει να γίνει γενικώς σαν κοινωνία. Αν πρέπει να πάμε εκεί, πρέπει να πούμε ότι θεωρούμε απαράδεκτο και πραγματικά θυγόμαστε να είμαστε αναγκασμένοι να ζούμε υπό ένα αστυνομικό κράτος, καλώς ή κακώς, να κλείνουμε στις 12 και 4, να είμαστε ένα 80 μακριά ένας από τον άλλον, να μην παίζουμε μουσική, την ώρα που σε όλη την κοινωνία έξω ο καθένας κάνει ό,τι θέλει. 6 νέους πεζόδρομους αποκτά η Πάτρα. Στα σχέδια της Δημοτικής Αρχής και η πεζοδρόμηση της οδού Μεζόνος. Η ανάπλαση του ιστορικού κέντρου της Πάτρας θα φέρει ακόμα περισσότερους πεζόδρομους στον αστικό ιστό της πόλης, σε μια συλλογιστική που έχει σαν σκοπό της τη μείωση της διέλευσης των οχημάτων και τη βελτίωση του κυκλοφοριακού. Η ανάπλαση περιλαμβάνει 6 ακόμη πεζοδρομήσεις πλην της πεζοδρόμησης της Μεζόνος στην Κάτω αλλά και στην Άνω πόλη, χωρίς σε αυτές να περιλαμβάνονται οι ποδηλατόδρομοι που είναι να διαμορφωθούν. Συγκεκριμένα για την Αγίου Νικολάου στο κομμάτι από το ύψος της Μεζόνος έως την Κορίνθου, για την Τριών Ναβάρχων βόρειος κλάδος μεταξύ Αγίου Ανδρέου και Όθωνος Αμαλίας. Για τη Σισίνη από την οδό Παλαιών Πατρών Γερμανού έως τη βόρεια περιμετρικά οδό της πλατείας Υψηλών Αδωνίων. Για την Παντοκράτορος μεταξύ 25ης Μαρτίου και Ηλίας καθώς και των οδών περιμετρικά της πλατείας Παντοκράτορος στο δυτικό τμήμα. Για τη Σωτηριάδου μεταξύ Μητροπολίτη Νεοφύτου και Ισοδίων. Για την Ερμού και την Ανώνυμη οδό δυτικά του ναού του Παντοκράτορα. Οι περισσότεροι φοιτητές λείπουν από την Πάτρα, με αποτέλεσμα να επηρεάζεται και η εστίαση. Ο τζίρος είναι μειωμένος σε σχέση με πρόπερση. Η εστίαση έχει επιστρέψει σε μία μορφή κανονικότητας, με τα τραπεζάκια έξω και τον κόσμο να έχει δείξει μέχρι ώρας μεγάλη ανταπόκριση για τα δεδομένα της εποχής. Η μεγάλη πληγή για την εστίαση όμως παραμένει και είναι η απώλεια των φοιτητών που δεν έχουν επιστρέψει στην Πάτρα. Η απουσία τους, σύμφωνα με τους επαγγελματίες, είναι ιδιαίτερα αισθητή τις καθημερινές, τις μεσημεριανές και τις απογευματινές ώρες, σε στέκια όπου σύχναζαν αυτήν την εποχή, όπως για παράδειγμα στην Ηρών Πολυτεχνείου. Είναι μια πληγή ανοιχτή που στην ουσία δεν έχει κλείσει από το Μάρτιο του 2020 και που είναι άγνωστο ακόμα για τον κλάδο το πότε θα επουλωθεί, το πότε δηλαδή θα επιστρέψουν στην Πάτρα. Από εκεί και πέρα, σύμφωνα με τους επαγγελματίες της εστίασης, τα πράγματα σε ό,τι αφορά στην πελατεία και τον τζίρο των καταστημάτων τους εξελίσσονται ικανοποιητικά. Οι πιάτσες της Πάτρας, όπως για παράδειγμα η Ηφαίστου, οι Τριών Ναβάρχων, η Ρήγα Φεραίου, έχουν κόσμο. Μάλιστα, όσο ζεσταίνει ο καιρός, κόσμο περιμένουν και τα παραλιακά καταστήματα και ήδη στα βραχνέικα το τελευταίο δεκαήμερο υπάρχει μια μεγαλύτερη κινητικότητα. Αυξημένη η κίνηση στα Καλάβρητα σύμφωνα με τους επιχειρηματίες της περιοχής. Η άρση των περιορισμών ευνόησε τον ορεινό Δήμο. Ευχαριστή έκπληξη για τα Καλάβρητα εν ώψη της καλοκαιρινής σεζόν, που όπως φαίνεται δεν θα είναι τόσο νεκρή όσο τα προηγούμενα καλοκαίρια, μετά από έναν καταστροφικό χειμώνα με την αγορά να μένει κλειστή και την επισκεψιμότητα ανύπαρκτη. Το φετινό καλοκαίρι μάλλον θα είναι λίγο διαφορετικό για τον τουρισμό των Καλαβρίτων. Οι εκδηλώσεις που είναι να γίνουν από την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας και το Δήμο Καλαβρίτων κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού έχουν κεντρήσει το ενδιαφέρον και έχουν φέρει μια δυναμική κρατήσεων για τα ξενοδοχεία και τα καταλύματα της πόλης. Είναι χαρακτηριστικό ότι οι κρατήσεις αυτές αφορούν περιόδους σαν και αυτές του Ιουνίου και του Ιουλίου, που τα περασμένα καλοκαίρια ήταν νεκροί μήνες για τα Καλάβρητα. Το γεγονός αυτό έχει ανοίξει καταλύματα που ήταν να μείνουν κλειστά σε όλη τη διάρκεια του καλοκαιριού. Κυρίες και κύριοι, ήταν τα νέα από το Αχάια. Από όλους εμάς να έχετε ένα όμορφο βράδυ.